Καλώς ήρθατε στο κανάλι του Νούμερο Τζέρου στο YouTube. Το όνομά μου είναι Ελένη Παπαδόπουλου και εδώ στο Νούμερο Τζέρου αποκαλύπτουμε τα μυστικά της ζωής σας μέσω της εκπληκτικής δύναμης της αριθμολογίας. Ειδικευόμαστε στην Chaldean Numerology, Vedic Numerology, Loshu Grid, Mobile Numerology, Name Numerology και ακόμη και στην ανάλυση της υπογραφής και του χειρογράφου. Στο Νούμερο Τζέρου παρέχουμε ειδική καθοδήγηση για να σας βοηθήσουμε να πάρετε ενημερωμένες αποφάσεις που μπορούν να μεταμορφώσουν την προσωπική και επαγγελματική σας ζωή. Είτε επιλέγετε το τέλειο όνομα, κατανοείτε τη βαθύτερη σημασία πίσω από τους αριθμούς γέννησής σας, είτε εξερευνάτε τα κρυμμένα χαρακτηριστικά του χειρογράφου σας, είμαστε εδώ για εσάς. Οι εξατομικευμένες αναλύσεις μας συνδυάζουν αρχαία σοφία με σύγχρονες γνώσεις, αποκαλύπτοντας το αληθινό σας δυναμικό και προσφέροντας πρακτικές συμβουλές που είναι προσαρμοσμένες αποκλειστικά για εσάς. Τι περιμένετε λοιπόν? Πατήστε το κουμπί subscribe και μην ξεχάσετε να πατήσετε το bell icon για βίντεο, συμβουλές και πληροφορίες για το πώς η αριθμολογία μπορεί να μεταμορφώσει τη ζωή σας. Με περιεχόμενο σε πάνω από 40 γλώσσες, φέρνουμε την αριθμολογία σε όλους, όπου και αν βρίσκεστε ή ποια γλώσσα μιλάτε. Γίνετε μέρος της κοινότητας του Νούμερο Τζέρου σήμερα και ανακαλύψτε πώς οι αριθμοί σας μπορούν να ξεκλειδώσουν έναν κόσμο δυνατοτήτων.